Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο που θα αφορά υπολογιστές. Τα Χριστούγεννα πλησιάζουν. Μπορεί να θέλει να κάνει δώρο στον αγαπημένο σου, μπορεί να κάνει δώρο στον εαυτό σου. Μπορεί να θες να πάρεις έναν υπολογιστή έτσι επειδή στην κάρφωση. Σημασία όμως έχει ότι πλησιάζει Black Friday. Προσφορές υπάρχουν. Και την πρώτη τη χτύπησα ήδη. Εδώ μέσα έχουμε το ολοκαίνουργιο Hewlett Packard 255 G7. Μην περιμένετε να φτιάξει καφέ, να στρίψει τσιγάρο, να ψήσει μπριζόλα. Θα σας κάνει τη δουλειά σας, εάν είστε χρήστης γραφείου, εάν θέλετε να δουλεύετε σε Adobe Lightroom, Adobe Premiere, Adobe Photoshop και τα σχετικά. Το πέτυχα σε πάρα πολύ καλή τιμή με δώρο τσάντα από το Mr. Chip στοιχείο. Τα παιδιά να τα τσεκάρετε γιατί ήταν η πιο φθηνή στο Scrooge αυτή τη στιγμή. AMD επεξεργαστής, AMD Radeon κάρτα γραφικών, 8GB μνήμη RAM, 2,5 GHz επεξεργαστής, 15,6 inches οθόνη. Δεν είναι ένα υπέρτατο λάπτοπ, είναι ένα πολύ καλό λάπτοπ για τα λεφτά του. Θα παίξει και παιχνίδια σε πολύ χαμηλά settings, δηλαδή το PUBG το έπαιξε αλλά σε χαμηλά. Μην περιμένετε να δείτε τρελά frame, μην περιμένετε να έχετε 4K οθόνη σαν το build που έχω κάνει στο σταθερό μου. Μην περιμένετε κάτι από αυτά. Είναι μια πολύ οικονομική λύση για κάποιον που θέλει να κάνει τη δουλειά του. Πιστεύω με αυτά που έχω δει σαν reviews ότι αξίζει τα λεφτά του. Γι' αυτό και εγώ ακόμα δεν το άνοιξα. Το έχω κρατήσει κλειστό για να το δούμε. Οπότε πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία σιγά σιγά και να δούμε τι βρίσκεται μέσα. Μισό να ανοίξω όμως αν θέλω. Έχουμε τσάντα μεταφοράς την οποία μας κάνανε δώρο. Είναι της Hewlett Packard. Σοπαρή μεγάλε. Λοιπόν παιδιά, στην προσφορά πήραμε και Hewlett Packard τσαντούλα, να τη δείξουμε εδώ για μεταφορά του λάπτοπ, πολύ ωραία. Αχα, εδώ είναι λοιπόν το κουτί μας. Έτσι λοιπόν έρχεται το λάπτοπ, το ίδιο, όπως το βλέπετε. Μέσα στην κούτα επίσης έχουμε και το φορτιστή του. Όντως, προσεκτικά βγάζω. Λοιπόν, πολύ μικρό λαπτοπάκι. Αυτό λοιπόν παιδιά είναι το λάπτοπ μας, το οποίο δεν έχει αυτή τη στιγμή Windows μέσα. Έχει και τη μεμβράνη προστατευτική στο πληκτρολόγιο όπως έρχεται. Ορίστε, το βγάζω και εδώ για να το δείτε. Αυτό εδώ είναι. Λοιπόν, θα κάνω μια μικρή παύση. Θα περάσω τα Windows και μετά θα δούμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, έκανα κατάσταση στα Windows. Έβαλα και ένα AMD background καθώς έχουμε AMD Ryzen 3 στο μηχάνημα. Θα σας δείξω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι πώς ακούγεται το πληκτρολόγιο. Εμένα μου θύμισε λίγο μεμβράνης, το οποίο τίνει λίγο προς το μηχανικό. Το touchpad μου φάνηκε λίγο περίεργο, αλλά με ένα εξωτερικό ποντίκι πιστεύω ότι όλα είναι εντάξει. Οπότε θα σας δείξω πώς πληκτρολογείται. Θα σας βάλω να δείτε ένα μικρό βίντεο να ακούσετε τον ήχο. Τώρα μέσα από την κάμερα δεν ξέρω πόσο καλά θα φαίνεται όλο αυτό, αλλά θα προσπαθήσω να σας το δείξω όσο δυνατόν καλύτερα γίνεται. Οπότε πάμε να ακούσουμε τα πλήκτρα. Αυτό λοιπόν είναι το πώς ακούγεται το πληκτρολόγιό μας.
Πάμε τώρα να ανοίξουμε και λίγο YouTube, να του βάλουμε κάποιο βίντεο για να δούμε πώς φαίνεται. Τα αρχεία θα τα δοκιμάσω στο τέρμα. Πολύ δυνατό ηχείο για λάπτοπ. Λοιπόν, το σταματάω μέχρι εδώ, δεν χρειάζεται παραπέρα. Μετά από 2,5 ώρες χρήσης που έχω κάνει στο λάπτοπ αυτή τη στιγμή, μπορώ να πω ότι είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Έχει πάρα πολύ δυνατά ηχεία να σημειώσω για λάπτοπ. Δεν ξέρω αν ξενερώσει μερικούς ότι έχει ανεμιστηράκι στην πάνω μεριά. Βέβαια δεν το βρίσκω απαραίτητα κακό γιατί ο αέρας φεύγει προς τα πάνω και δεν ζεσταίνει πολύ από κάτω. Υποθέτω, έτσι, γιατί είναι και η πρώτη μέρα που το έχω στα χέρια μου. Εάν θέλετε ένα λάπτοπ το οποίο να καλύπτει τις ανάγκες σας και να κάνετε τη δουλειά σας, πάρτε το με κλειστά μάτια. Ό,τι κάνετε μπορεί να προσφέρει Hewlett Packard σε συνδυασμό επεξεργαστή AMD Ryzen 3 στα 2,5 GHz, 8 GB RAM, 256 SSD SanDisk, όχι τίποτα τυχαίο, 15,6 οθόνη, 1920x1080 ανάλυση. Το πλαστικό του βέβαια, εδώ πέρα στην οθόνη, είναι πολύ μαλακό από ό,τι παρατήρησα, οπότε στη μεταφορά να είστε λίγο προσεκτικοί γιατί δεν νομίζω να αντέχει πολλές καταπονήσεις. Αλλά συνολικά στα 350 ευρώ, περνάει και ο παλιατής απ' έξω, για το πακέτο που προσφέρει, εάν θέλετε να κάνετε δουλειά γραφείου, εάν είσαι φοιτητής, εάν θες να παίξεις κάποιο παιχνίδι σε χαμηλά settings, το τονίζω, μην πάτε να μου γράψετε στα σχόλια μετά ότι μας έκανες review και παιχνίδι δεν παίζει. Δεν πρόκειται να παίξει παιχνίδια, δεν είναι αυτή η δουλειά του. Αν θες κάτι, πας σε MSI laptop, δίνεις 3.000 και τελειώνει το πανηγύρι. Είναι μια καλή ευκαιρία, δεν μπορεί ο καθένας να πετάξει 1.000, 1.500, 2.000 σε ένα laptop. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι θέλουν κάτι πιο οικονομικό για να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό πιστεύω είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Ελπίζω να σας άρεσε, subscribe στο κανάλι αν σας άρεσε. Αν δεν σας άρεσε, να ποτέ και ξαναπατήσετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλό απόγευμα. Κάτι το οποίο ξέχασα να αναφέρω, το laptop έχει δύο θύρες USB 3.1 Gen 1, μία θύρα USB 2, ένα HDMI 1.4, μία Ethernet port, μία θύρα για μικρόφωνο και ακουστικά ανάμεικτη, συνδυασμένη, η θύρα για το φορτιστή. Όλα τα καλώδια δεν περιλαμβάνονται πολύ ξεχωριστά και επίσης στο δεξί του μέρους κάτω-κάτω έχει ένα slot το οποίο διαβάζει κάρτα SD, SDH και SDXC.